Βασικά, εμείς ξέρουμε τον Justin μέσα από τα τραγούδια του, από τους στίχους του, τον καταλαβαίνουμε, τον νιώθουμε. Εσείς δεν πρόκειται ποτέ να τον καταλάβετε, ποτέ όμως. Α, και για τον Μπούτσο είστε εσείς, όχι ο Justin. Κολοδάχτυλο στα μούτρα σου, μωρή, που άλλη δουλειά δεν έχεις και ασχόλησαι με τη Ρίτα. Αν η ζωή σου είναι άθλια, δεν σου φταίμε εμείς. Συνεχίζω λοιπόν τώρα. Δεν είναι ανάγκη να έχει αφήσεις ούτε τίποτα. Μπορεί να μην έχει τίποτα του Justin Bieber, αλλά να είναι η πιο μεγάλη belieber. Ξέρεις γιατί? Γιατί τον Justin τον έχει στην καρδιά της και όχι στα αντικείμενα. Α, και μάθω να μιλάς αγγλικά επιτέλους. Η ειδική ζωγραφιά είναι σαν τη μάπα σου. Δηλαδή για τον Μπούτσο, αν εσείς ήσασταν ποτέ believers, που σε καμία περίπτωση θα ήσασταν fake. Βρε ζώα, ο Justin Bieber μπορεί να έχει 10.000 haters, αλλά έχει και τόσα εκατομμύρια fans και believers. Ξυπνήστε επιτέλους. Και αν οι believers βάλουν στόχο να νικήσουν ένα τέτοιο χαζό διαγωνισμό, να είσαι σίγουρο πως θα το κάνουν. Μετά τι αλλάζετε, θέμα ότι εγώ δεν ξέρω. Αν η One Direction είναι γκέι, εσύ τι είσαι, μωρή λεσβία? Έλος δηλαδή. Εσύ θα κρίνεις ποια είναι σωστή μουσική? Εσύ δεν ξέρεις κάτι με τη μουσική, δεν ξέρεις καν. Μόνο ποζέρια είστε, ρε, φαίνεται, ειδικά η Ματίδα. Δεν σκούφω τι το θες μέσα στο σπίτι, κοπελιά. Βάλε και μπουφάν και κασκόλ και θα είσαι κομπλέ. Για εμάς ο Justin δεν είναι ένας μαλάκας που κάποτε θα βαρεθούμε. Η μουσική του είναι τρόπος ζωής για μας. Αν εσύ έχεις πρόβλημα, τράβα αυτοκτόνα. Ρε μαλακισμένοι, είστε να ψοφείς γαμό. Ο Justin δεν παίρνει αυτά που παίρνετε. Μιλάμε και πολύ ψωνάρης όμως, πολύ βλαμμένης. Ξέρεις ούτε εγώ τι βρίσκω με το κράξιμο, αλλά εσάς σας αξίζει, σας λυπάμαι. Πραγματικά σας λυπάμαι. Ελπίζω να σκεφτείτε ότι λέγατε μαλακίες, αλλά προσοχή, μην το κάψετε κιόλας.